Βλέπετε όλο γρασίδι εδώ πέρα, όπως βλέπεις. Βλέπεις γρασίδι. Κοίτα εδώ το περιστέρι. Hey, σκύουρος. Let me see him. Τι είναι βρε σκύουρος? Είναι σκιουράκι. Κάτσε να τον ευρώ. Έλα μωρό. Τι είναι βρε? Έλα, αυτός κρύβεται. Έλα σκιουράκι, έλα. Τι είναι βρε? Τι έχεις εκεί? Έλα μωρό. Τι είναι? Μπράβο. Πού πας? Α, είναι το σπιτάκι σου εκεί. Ω, μωρό. Θα το κρύψεις, το... Να κρύψει το αμύγδαλο ή το καρυδάκι μου. Γεια σου μικρούλη, γεια σου. Καλά, φοβερό αυτό. Και πουλάκια είναι εδώ πέρα, βλέπετε γρασίδι, πουλιά, γιατί εδώ πέρα δεν περνάνε σε αυτό το δρόμο πιο κάτω, μόνο λεωφορεία περνάνε. Δεν περνάνε αμάξια, οπότε όλα τα ζωάκια εδώ, τα πουλάκια, τα διάφορα, την έχουν βρει στα δέντρα. Να βλέπεις, είναι ωραία. Αυτό είναι σαν... Μου φαίνεται, είναι blossom, δεν ξέρω. Βλέπετε εκεί. Είναι ωραία, βλέπεις όλα άσπρα. Ναι, εδώ έχει πολλά. Αυτό δεν είναι χαμομήλι σαν τα δικά μας, είναι μαργαριτάκι. Γιατί πας εδώ, κοίτα, άμα βγεις εδώ. Αυτό είναι άγριο σκόρδο. Αυτός ο δρόμος, ξέρετε τι ωραία. Μόνο λεωφορεία περνάνε. Και κάτσε, θα πάω έτσι, θα πρέπει από εδώ. Ναι. Ή ταξί, επιτρέπεται. Κάτσε μην πατήσω κανένα αυτό το σκύλο, γιατί έχω πρόβλημα. Τα ακούς εδώ? Καλά αυτό το σκυβράκι, καλά αυτή πρέπει να γιατί ένα κλουβάκι και το κάνουν σιγά σιγά, τα σώνουνε από κάπου, οποιοδήποτε. Αυτό πρέπει να ήταν της άνοιξης, πρέπει να είναι μικρό. Και τι κάνουνε, τα βάζουνε σε ένα αρχή κλουβί με την πόρτα ανοιχτή και αυτό και σιγά σιγά αρχίζει και βγαίνει έξω λίγο, αλλά το ταΐζουν εκεί και πάει στο κλουβάκι αυτό μετά. Αλλά, να, βλέπεις το... Ναι. Ναι, καλά. Τυχεροί είσαστε που είδατε το σκύουρο. Αυτό έχουμε πολύ γέλιο. Να, αυτός είναι ο δρόμος μου εδώ, όπως βλέπετε. Και ακόμα δεν το έχουν φτιάξει καλά, παίρνουνε, είναι σαν στο ελληνικό το στυλ, το κάνουνε, έχουν πάρει κάτι χρόνια για να το φτιάξουν. Οπότε που λένε οι Άγγλοι και όλα αυτά, ότι είναι στην ώρα και όλα αυτά, εδώ πέρα έχουν πάρει πόσα χρόνια για να φτιάξουν το κήπο μπροστά. Αλλά βάλαν, βλέπεις εδώ όλα αυτά τα πλακάκια, ξέρεις, κάτω στο δρόμο και να τους βλέπεις γονατιστούς τσάκα ένα-ένα. Πέρσι πότε ήταν? Πέρσι το καλοκαίρι. Και κάθονται, ναι, γονατιστοί και τα φτιάχνουν αυτή σιγά-σιγά. Αυτά που λέτε, κοίτα και εδώ τα μπαλκονάκια και εδώ. Καλά είναι.
Line. Και έχει και ένα τεράστιο εμπορικό κέντρο πιο κάτω, το οποίο είναι τεράστιο, ξέρετε. Είναι... Αυτή είναι, πώς τη λένε, πώς τη λέμε μωρέ, πώς το λέμε στο Ελλάδα, Magpie, πώς το λένε, καλά την ξέχασα πώς τη λένε. Τέλος πάντων, αυτή είναι η είσοδος μου. Μπαίνουμε και είμαι στο ισόγειο. Εδώ, αυτή είναι η πόρτα μου. Άντε, σας χαιρετώ, φιλιά πολλά.